σκόρπωσα. Μπράβο ρε Πέρσα. Την είδες? Πού έπεσε? Είναι λεβωμένη. Μπράβο ρε Πέρσα. Έλα. Πού είναι, πού είναι? Έλα Πέρσα. Πού είναι? Το έχω λαβώ στο πουλί, αλλά πέταγε ακόμα. Πού είναι η Πέρσα? Πού είναι η κοπέλα μου? Ψάξε, ψάξε. Πού έπεσε ρε? Να τη βρούμε ρε γάμο. Στο ρέμα είμαι. Πέρα από το ρέμα. Πού είναι η Πέρσα? Στο ρέμα είμαι. Α, καλά. Έκανε τόσο φτερό η πουτάνα. Πού είναι η Πέρσα? Για να δούμε. Τα καταγράφουμε όλα. Τη βρούμε. Του πέρασε το ρέμα. Κι άλλο ρε μαλάκα, είσαι σίγουρος? Έλα με βλέπεις. Πού είναι η Πέρσα, πού είναι? Να κατέβω προς τα κάτω. Έχει πέσει το πουλί. Να έρθω προς εσένα. Πού είναι η Πέρσα, πού είναι? Ψάξε, ψάξε. Πού είναι η κοπέλα μου? Όπα, τη βρήκε. Πέρα τη βρήκε. Τη βρήκες Πέρσα? Πού είναι η κοπέλα μου? Πού? Από εδώ που είμαι. Έλα Πέρσα. Και δεν τη βρίσκουν τα σκυλιά. Πού είναι η κοπέλα? Α, κάπου εδώ φερμάρισε η Πέρσα. Πού είναι? Τώρα είμαι στο δέντρο που βλέπεις. Πέρσα, έλα εδώ, έλα Μαρτζή. Ναι. Α, εδώ έχει φτερά, πέφτουν φτερά εδώ. Να μείνει στο δέντρο. Πολλά φτερά εδώ. Πιο κάτω. Ναι, πού είναι Πέρσα, πού είναι? Πέρσα, πού είναι? Ψάξε κοπέλα μου, ψάξε. Ωραία, το φτερό που έκανε. Ψάξε κοπέλα μου, πού είναι Πέρσα, πού είναι? Υπάρχει περίπτωση να ξανασκώθηκε ρε? Να ξανασκώθηκε? Πού είναι η Πέρσα?
Κάτσε λίγο ρε παιδάκι, με βλέπεις εμένα? Με βλέπεις? Τώρα με βλέπεις? Πού να κοιτάξω, αριστερά? Πιο κάτω. Το αριστερά είναι προς τα πέρα, εκεί απέναντι. Ναι. Πιο κάτω από μένα αριστερά. Το φτερό ήταν να πάνε εκεί, γι' αυτό λέω. Έλα Πέρσα. Κατεβαίνω, να μου πεις που να σταματήσω. Τι βάζω ρε, εδώ είναι τα σκυλιά. Έλα Πέρσα, έλα. Εδώ που είμαι εγώ. Πού είναι η Πέρσα? Πού είναι η Πέρσα, πού είναι? Πού είναι η μπικάτσα? Πού είναι? Τη φερμάρει. Θα δούμε κυρίες και κύριοι, τη φερμάρει. Κάτσε ρε. Τη βλέπω κάτω, ναι. Άντε ρουφιάνα που πήγες. Μπράβο ρε Πέρσα. Αυτή είναι η πρώτη του χρόνου. Όχι, την Πέρσα δεν είναι η πρώτη, τρίτη. Μπράβο ρε Πέρσα. Μπράβο. Πού είναι η ρουφιάνα? Μπράβο, πιάσ' την. Μπράβο Πέρσα. Μπράβο, φέρ' την. Εδώ. Έλα Περσούλα. Και μεγάλο πουλί μου φαίνεται. Έλα. Μπράβο ρε Πέρσα, δικιά σου είναι, ναι. Μπράβο, αυτή που φερμάριζες πολύ ώρα. Μπράβο, καλό πουλάκι. Μας έβγαλε λίγο να μην πω τι. Πολύ μεγάλο πουλάκι, ωραίο. Είναι όλα γραμμένα, είδατε πόση ώρα κάναμε να τη βρούμε. Πόσο πέταξε λαβωμένη. Μπράβο Πέρσα. 10 λεπτά γράφει η κάμερα. Συνεχίζουμε. Πάμε. Μπράβο κοπελάρα μου, μπράβο. Τι έχουμε σήμερα? 17.